Ο κύριος Κουβέλης έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ο ενεργειακός σχεδιασμός της χώρας είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό πράγμα και φυσικά αποτελεί κομβικό σημείο και δεν θα πάρω χρόνο να ξαναπώ αυτά που έχουμε πει και σε αυτή την Επιτροπή και στην Επιτροπή Περιβάλλοντος, ενώ και σε αυτή την αίθουσα για τη διεθνή κατάσταση, κλιματική αλλαγή κλπ. Γιατί νομίζω τα γνωρίζουμε όλοι αρκετά καλά πια. Όμως εδώ τι βλέπουμε. Έχουμε μια κατάσταση όπου το Υπουργείο Ανάπτυξης έρχεται χωρίς να έχει κάποιο ενεργειακό σχεδιασμό, έρχεται ουσιαστικά με κάποιες ενέργειες που η μία ακυρώνει την άλλη κλπ. Και απ' την άλλη έχουμε και το ΥΠΕΧΟΔΕ, το οποίο προσπαθεί εδώ και πολύ καιρό να κοροϊδέψει τα Ηνωμένα Έθνη για τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η αναφορά για τις εκπομπές αερίων κλπ. Του θερμοκηπίου, με αποτέλεσμα να έχουμε την καταδίκη και από τα Ηνωμένα Έθνη. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, συζητάμε σήμερα ένα σχέδιο νόμου για την ενεργειακή αποδοτικότητα των κτηρίων. Και το πρώτο που ακούσαμε και το ακούσαμε από τον εισηγητή της πλειοψηφίας είναι ότι είχαμε μια καθυστέρηση. Και για μας αυτή η καθυστέρηση είναι τελείως ανέτεια. Είναι μια καθυστέρηση που οδήγησε στο διασυρμό της χώρας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, διότι καταδικαστήκαμε την πρώτη φορά. Και ο μόνος λόγος που εμείς εκτιμούμε ότι υπάρχει αυτή η καθυστέρηση είναι ότι είναι σε απόλυτη συνέπεια με την αδιαφορία της κυβέρνησης για το περιβάλλον. Γιατί είπε ο εισηγητής της πλειοψηφίας ότι έγινε πολλή δουλειά και γι' αυτό είχαμε καθυστέρηση. Με συγχωρείτε, αλλά αυτό δεν είναι επιχείρημα. Δηλαδή, αναγκαστήκαμε να φάμε μια καταδίκη επειδή δουλεύαμε πολύ σκληρά για να μπορέσουμε να το παρουσιάσουμε και έτσι καταδικαστήκαμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Αλλά ακούστε και αυτό, αγαπητέ συνάδελφοι, που ξέρετε πόσο σας εκτιμώ. Ο κύριος Βερελής μίλησε ακριβώς πριν από μένα και κάλυψε ουσιαστικά αυτό ότι ωραία, καθυστέρησε και ετοιμάσαμε ένα νομοσχέδιο, το οποίο είναι προφανές ότι είναι γραμμένο στο πόδι, στο γόνατο. Δηλαδή, είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο μερικώς μεταφέρει την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν καλύπτει ούτε το πνεύμα ούτε το γράμμα της ευρωπαϊκής νομοθεσίας και καλούμαστε σήμερα εδώ να το συζητήσουμε ουσιαστικά σε δύο επιτροπές που πρέπει να το επεξεργαστούν για να καταλήξουμε σε κάποιο σημείο. Καταρχήν, το συγκεκριμένο νομοσχέδιο μεταφέρει στο μέλλον την υλοποίηση όλων των προϋποθέσεων που χρειάζεται να ληφθούν υπόψη για να υπάρξει ενεργειακή απόδοση των κτηρίων με κοινές υπουργικές αποφάσεις και ένα προεδρικό διάταγμα, αν θυμάμαι καλά. Και ρωτώ εγώ. Ωραία, θα γίνουν αυτά μέσα στο εξάμηνο που ορίζει το νομοσχέδιο. Με τι πρότυπα θα γίνει αυτό? Σας θυμίζω ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Τυποποίησης, η CEN, έχει φτιάξει ένα ολόκληρο πακέτο προτύπων, το οποίο ξεπερνάει τις 700 και σελίδες αυτών των προτύπων. Η ερώτηση λοιπόν είναι, αυτή η προσαρμογή πώς θα γίνει? Θα γίνει με μεταφορά αυτών των προτύπων στην ελληνική νομοθεσία ή θα κάνει η Ελλάδα τα δικά της πρότυπα, τα οποία σημειώνω σε ευρωπαϊκό επίπεδο πήραν 4 χρόνια για να φτιαχτούν, αυτά που έχει φτιάξει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Τυποποίησης? Όποια και να είναι η περίπτωση, επιτρέψτε μου να αμφιβάλλω ότι το πλαίσιο χρόνου που λέει αυτό το νομοσχέδιο, ότι σε 6 μήνες θα τα έχουμε λύσει όλα και θα φτιάξουμε και πρότυπα κλπ., θεωρώ ότι δεν γίνεται, εκτός αν είμαστε εμείς τόσο καλοί που μπορούμε μέσα σε 6 μήνες να μεταφέρουμε αυτά τα πρότυπα ή να φτιάξουμε δικά μας, όταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό πήρε 4 χρόνια και. Δεύτερον, σε 6 μήνες θα στηθεί ολόκληρος ο μηχανισμός για το πώς θα εφαρμοστούν αυτά τα πρότυπα και πώς θα εφαρμοστεί αυτή η οδηγία στο ελληνικό εθνικό δίκαιο. Και ρωτώ πάλι, ποιος θα κάνει την εκπαίδευση, ποιος θα διαχειριστεί όλο αυτό το δυναμικό των ανθρώπων που πρέπει να γνωρίζουν τι είναι το περιεχόμενο και των προτύπων και του τρόπου εφαρμογής, πώς θα γίνει αυτή η διάχυση στην κοινωνία? Γιατί θυμάστε ότι ένα από τα βασικά προβλήματα της περιβαλλοντικής νομοθεσίας, το ότι δεν εφαρμόζεται, είναι ότι δεν έχει διαχυθεί στην κοινωνία. Ποιος θα κάνει τον έλεγχο, ποιος θα κάνει την πιστοποίηση? Σε 6 μήνες θα γίνουν όλα αυτά? Πολύ φοβάμαι, κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί συνάδελφοι, ότι εδώ αυτό που θα γίνει με ένα τέτοιο νομοσχέδιο είναι να φτιαχτεί μια βιομηχανία μελετών και πολύ χειρότερα μια βιομηχανία διαφθοράς. Γιατί όταν λέει μέσα το νομοσχέδιο ότι θα γίνει μέσω της πολεοδομίας ή με αντίστοιχους τρόπους που ξέρουμε τι γίνεται στις πολεοδομίες, ουσιαστικά ξέρουμε ότι είναι ακόμα ένα νομοσχέδιο που ανοίγει πολλά παραθυράκια και δυνατότητες. Και έρχομαι σε ένα επόμενο σημείο που είναι το πεδίο εφαρμογής του νομοθετήματος το οποίο μας παρουσιάζεται. Ουσιαστικά εδώ χάνεται και το νόημα και το πνεύμα και ο τύπος όλης της ευρωπαϊκής νομοθεσίας που μιλάει για την ενεργειακή αποδοτικότητα των κτηρίων. Βλέπουμε στο νομοσχέδιο που μας φέρατε ένα απίθανο, κατά τη γνώμη μου, τέχνασμα, μία τρίπλα που γίνεται σε ένα συνδυασμό ανάμεσα στα άρθρα 5 και 6. Το άρθρο 5, λοιπόν, λέει στο δεύτερο εδάφιο ότι με απόφαση των Υπουργών Ανάπτυξης Περιβάλλοντος, Χωροταξίας, είναι δυνατόν οι απαιτήσεις ενεργειακής απόδοσης να εφαρμόζονται και στις ριζικές ανακαινήσεις κτηρίων που είναι μικρότερα των 1.000 τετραγωνικών μέτρων. Είναι δυνατόν.
Και συνεχίζει μετά να πει ότι το πιστοποιητικό αυτό ενεργειακής απόδοσης, βάσει του προηγούμενου άρθρου, θα δούμε αν και πώς θα εφαρμόζεται λοιπόν στα κτίρια αυτά. Αυτό είναι σε πολύ μεγάλη αντιδιαστολή με αυτό που λέει η οδηγία η ίδια. Και λέει ρητά η οδηγία, επιτρέψτε μου να διαβάσω, στην κορυφή του άρθρου 7, ότι τα κράτη-μέλη εξασφαλίζουν ότι κατά την κατασκευή, πώληση ή εκμίσθωση κτηρίων θα διατίθεται πιστοποιητικό ενεργειακής απόδοσης. Και δεν επιτρέπει καμία εξαίρεση, ούτε για 1000, ούτε για 500, ούτε για τίποτα. Είναι ξεκάθαρο ότι αναφέρεται στα κτίρια με μόνο τις εξαιρέσεις που αναφέρονται στο άρθρο 4, που είναι τα κτίρια, μνημεία, εκκλησίες κλπ. Στη δική μας περίπτωση όμως γίνεται αυτό το τέχνασμα για να έχουμε τη δυνατότητα να αποφύγουμε το αν θα εφαρμοστεί ή όχι. Και εδώ βέβαια υπάρχει ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, ότι αν η κυβέρνηση ήθελε να εφαρμόσει αυτή την οδηγία στην ουσία της για να αντιμετωπίσει την ενεργειακή αποδοτικότητα των κτηρίων, θα έπρεπε κατά προτεραιότητα να κοιτάξει το ζήτημα της κατοικίας, γιατί στο ζήτημα της κατοικίας τα θέματα που ανοίγουν είναι και κοινωνικά και οικονομικά και φυσικά είναι περιβαλλοντικά. Θα έπρεπε να κοιτάξει την παροχή κινήτρων στους ιδιοκτήτες και στους ιδιώτες για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την ενεργειακή αποδοτικότητα των κτηρίων στα οποία ζουν, στα οποία μεγαλώνουν τα παιδιά τους, και να κοιτάξει πώς θα αξιοποιήσει το ΕΣΠΑ, το κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, τον τραπεζικό τομέα, φορολογικά μέτρα κλπ. Και αυτό να είναι προϋπόθεση πριν επιβληθεί επάνω στους πολίτες αυτό. Γιατί φυσικά εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, ότι η κυβέρνηση, κατά τη γνώμη μου, φοβάται το πολιτικό κόστος του να πει ότι επιβάλλω αυτή την νομοθεσία και στους πολίτες, γιατί προφανώς οι πολίτες θα πούν ναι, μας φορτώνεις άλλο ένα πακέτο. Όμως αυτό δεν γίνεται προσπαθώντας να κοροϊδέψουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, ξέρετε. Αυτό γίνεται με ένα καλό σχεδιασμό που λέει: σας δίνω τα μέτρα, σας δίνω τα μέσα και τα κίνητρα για να το κάνουμε σωστά. Και ξέρετε, έχει πολύ σημασία για τους ιδιώτες, γιατί η εξοικονόμηση πόρων που πετυχαίνουν οι ιδιώτες μέσα από την εξοικονόμηση ενέργειας στα σπίτια τους είναι πολύ σημαντική, και μάλιστα για τα χαμηλότερα εισοδήματα. Ξέρετε ότι ένα σπίτι που είναι κακής κατασκευής, και συνήθως αυτό σημαίνει και χαμηλότερα εισοδήματα, ξοδεύει υπερδιπλάσια χρήματα από ένα σπίτι υψηλής οικονομικής στάθμης για έξοδα θέρμανσης και κυρίως ψήξης. Και βέβαια δεν είναι μόνο το κόστος, αλλά είναι και το κόστος εγκατάστασης κλιματισμού σε τέτοιες φτηνές κατασκευές. Είναι το θέμα της δημόσιας υγείας. Και μεταφέρω εδώ αυτό που μου υπόθηκε από κάποιον ερευνητή του Πολυτεχνείου, ότι αν στον περσινό καύσωνα είχαμε παράταση του καύσωνα κατά 3 μόνο μέρες, οι πιθανότητες σύμφωνα με τα στάνταρ του Διεθνούς Οργανισμού Υγείας να είχαμε μαζικά προβλήματα με θανάτους πολιτών θα ήταν πάρα πολύ μεγάλες, όπως έγινε στο Παρίσι. Ολοκληρώνω. Και επίσης είναι το θέμα της αύξησης της αξίας των ακινήτων. Ολοκληρώνω λοιπόν, ερχόμενο στο θέμα της ενεργειακής πολιτικής. Εδώ θέλω να πω, όπως είπαν και άλλοι συνάδελφοί μου, ότι η κυβέρνηση επισύει εδώ και πάρα πολλούς μήνες τον κίνδυνο ότι θα έχουμε blackout φέτος το καλοκαίρι, γιατί δεν έχουμε εγκατεστημένες μονάδες κλπ. Γιατί η ζήτηση τις θερμές μέρες είναι πάρα πολύ μεγάλη και η ζήτηση αιχμής είναι αυτή που δεν μπορεί να καλυφθεί. Και εγώ ρωτάω ένα πολύ απλό λογικό ερώτημα. Η ζήτηση αυτή ακριβώς έρχεται γιατί τα κτίρια που κατασκευάζουμε στην Ελλάδα, σε σύγκριση με άλλες περιοχές της Ευρώπης, έχουν πολύ κακή ενεργειακή αποδοτικότητα. Άρα εμείς, αντί να κοιτάξουμε πώς θα λύσουμε το πρόβλημα, κοιτάζουμε να το βάλουμε κάτω από το χαλί και λέμε όχι. Η λύση για μας είναι ότι θα κάνουμε καινούρια εργοστάσια λιθάνθρακα, θα φτιάξουμε όλα αυτά τα οποία έχουν ξεσηκώσει τους πολίτες και βγαίνουν στον δρόμο. Και ουσιαστικά ρωτάω γιατί γίνεται αυτό, γιατί προσπαθούμε να αποφύγουμε κάτι προφανώς στο όνομα ενός πολιτικού κόστους. Υποτίθεται ότι είστε μια κυβέρνηση μεταρρυθμίσεων. Αυτό μας λέτε συνέχεια. Και εδώ υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα που είναι και οικονομικό. Ολοκληρώνω σε λίγα δευτερόλεπτα. Είναι και οικονομικό, είναι και κοινωνικό, είναι και περιβαλλοντικό και είναι και παγκόσμιο. Είναι η εικόνα της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε όλο τον κόσμο. Και εσείς έρχεστε με αυτό το νομοσχέδιο και μας λέτε ουσιαστικά ότι όδινε νόρος, και μάλιστα επί μακρόν, και έτε και μην αυτό το νομοσχέδιο. Η προσέγγιση αυτή δεν έχει όραμα και δεν δίνει λύση. Και θα ήθελα να πω ότι προφανώς εμείς θα ψηφίσουμε επί της αρχής αυτό, γιατί θεωρούμε ότι πρέπει να ενσωματωθεί αυτή η νομοθεσία στο ελληνικό δίκαιο, και επίσης γιατί ξέρουμε φυσικά ότι αυτό το νομοσχέδιο είναι προσχηματικό, είναι μόνο και μόνο για να αποφύγετε τη δεύτερη καταδίκη στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Όμως αυτό το ψηφίζουμε για μας είναι υπεύθυνη στάση, γιατί δεν θέλουμε την καταδίκη της Ελλάδας, δεν θέλουμε το διασυρμό. Απαιτούμε όμως, και θα το συζητήσουμε στα άρθρα, η εφαρμογή αυτής της νομοθεσίας και αυτής της ευρωπαϊκής νομοθεσίας εννοώ, να είναι ουσιαστική, και θα επιμείνουμε πολύ σε αυτό. Ευχαριστώ. Κουβέλη. Κύριε Πρόεδρε, θα ξεκινήσω με την αναφορά, την τελευταία αναφορά του προηγούμενου, του αγαπητού συναδέλφου του κ. Κουβέλη, όσο αφορά την αντίληψη της χώρας μας στον παγκόσμιο καταμερισμό, αν θέλετε, ανάπτυξης και γενικότερα διαχείριση της ενέργειας. Είναι γεγονός, κύριε Πρόεδρε, ότι κάθε φορά που συζητάμε ενεργειακά θέματα,